Σήμερα είναι μια συγκλονιστική μέρα. Θα δούμε τον πύλον να πηδάει πάνω από ένα αυτοκίνητο. Πάμε να γνωρίσουμε τον τρελό οδηγό μας. Ελπίζω ξέρεις να οδηγάς, Ναι, μην αγχώνεσαι. Λίγο από το Need for Speed, λίγο από το GTA, όλα καλά. Πύλον, ο Θεός μαζί σου. Να τώρα, τα κατάφερα! Απίστευτο, ήσουν καταπληκτικός. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε να δούμε τον Γιώργο που θα κάνει ένα καταπληκτικό κάρφωμα alley-oop. Μπράβο, συγχαρητήρια. Έλα ρε! Έλα ρε! Όσοι αναρωτιέστε γιατί δεν έπαιζε ο Μέρλιν στο σημερινό βίντεο, η αλήθεια είναι, από αξιόπιστες πηγές μάθαμε πως χθες, εκεί που ξάπλωνε και έβλεπε τηλεόραση στο δωμάτιό του, ξαφνικά είδε από το παράθυρο ένα πράσινο φως και πριν το καταλάβει, τον απήγαν οι εξωγήινοι. Μόλις τώρα τηλεφώνησε ο Μέρλιν. Με είπε ότι είναι άρρωστος. Δεν τρέπεστε λίγο. Το ματιάξτε τον άνθρωπο με τον κακό το μάτι σας. Άντε πάμε να το πούμε περαστικά. Μην ξεχνάτε, περιμένουμε μέσα στη βδομάδα ιδέες για το Thumbs We Do For You.